Γεια σας παιδιά, Nick General εδώ πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 100 γεγραμμένους και σήμερα έχουμε ένα ωραίο βιντεάκι. Στο λάπτοπ μου θα βάλω έναν δεύτερο σκληρό δίσκο με 2 TB, θα το δούμε σε λίγο. Και είμαι εδώ πέρα με τον Αποστόλο γιατί και αυτός ενδιαφερόταν να δει τι κάνουμε. Γεια σας παιδιά, καλές γιορτές. Πρώτα απ' όλα να πούμε ευχαριστούμε για τους 100 γεγραμμένους. Θα βάλουμε εδώ πέρα ένα σκληρό δίσκο στο λάπτοπ και δεν έχω να πω τίποτα άλλο, ξεκινάμε. Καταρχάς πρέπει να βγάλουμε τον σκληρό δίσκο από τη συσκευασία του. Οπότε πάμε λοιπόν να σκίσουμε το χαρτάκι το οποίο είναι για αντιστατικό το οποίο δεν δημιουργεί στατικό ηλεκτρισμό. Και ορίστε, μόλις τώρα βγάλαμε τον HDD μας. Είναι ένα Seagate Barracuda 2 TB με 5400 στροφές, ένας έτσι απλός HDD, όχι για πολλά, αλλά εγώ θα τον έχω ως δεύτερη αποθήκευση, εφόσον στο σύστημά μου ως κύρια αποθήκευση έχω έναν SSD NVMe του 1 TB. Απλά έχω εδώ πέρα έναν δεύτερο σκληρό, από ένα μεταχειρισμένο σκληρό δίσκο 500 GB και έχει γεμίσει, έχει πολύ λίγο χώρο, οπότε είπα να το αλλάξω. Δεν θα πάρουμε backup γιατί έχω αυτό εδώ το εργαλειάκι και πολύ απλά μετά θα τα μεταφέρω και πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, το καλό είναι ότι επειδή δεν έχουμε πολύ έτσι χώρο στο λάπτοπ, καλύτερο είναι να πάρουμε από το να το αδειάσουμε. Δεν ξέρω αν αδειάζει, νομίζω πως δεν αδειάζει. Το λάπτοπ αδειάζει με χρώματα. Αδειάζει κανονικά. Αδειάζει, οκ. Και καλύτερο είναι να βάλουμε δεύτερο, γιατί μετά να μην ψάχνουμε σε άλλους υπολογιστές στα κινητά μας και τα λοιπά. Ναι. Οπότε για αρχή πατάμε τερματισμό λειτουργίας στον υπολογιστή, κανονικότατα, γιατί με ανοιχτό υπολογιστή δεν μπορείς να δουλέψεις. Προφανώς. Και τον φέρνουμε τούμπα. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο να κλείσει. Να είναι ωραία. Και τώρα θα ξεβιδώσουμε βίδες, θα πάρετε εσείς μια ωραία έτσι speed motion και επανερχόμαστε. Ωραία λοιπόν. Αφού ξεβιδώσαμε το σκληρό δίσκο, το λάπτοπ βασικά, τώρα θα πρέπει να βγάλουμε την μπαταρία. Αυτή εδώ είναι, με προσοχή γιατί αλλιώς μπορεί να κάψουμε την υποδοχή, οπότε πάντα πρέπει να αποσυνδέουμε την μπαταρία πριν από κάθε δουλειά που κάνουμε στο λάπτοπ. Και όχι μόνο στο λάπτοπ, έτσι. Γενικά έτσι. Στα κινητά, τάμπλετ, σε ό,τι χρειάζεται είναι ηλεκτρονική συσκευή, πρέπει να γίνεται για να κάνουμε κάτι, να αλλάξουμε στα εσωτερικά. Βγαίνει έτσι όμορφα και ωραία. Και τώρα πάλι θα το ανοίξω το λάπτοπ και θα πατήσω λίγες φορές το κουμπί έναρξης για να μην ξεκινήσει και να ξεφορτίσουν όλοι οι πυκνοτές και όλα τα ηλεκτρόνια. Ωραία, αφού βγάλαμε και την μπαταρία και είμαστε όλα κομπλέ, τώρα πρέπει να βγάλουμε αυτόν εδώ το σκληρό δίσκο. Εδώ πέρα είναι λοιπόν ο σκληρός δίσκος και εδώ πέρα είναι ο SS2 NVMe. Ο NVMe δεν θα μας χρειαστεί, θα ασχοληθούμε με αυτό εδώ που πολύ απλά βγάζουμε αυτήν εδώ την μικρή την βίδα. Οπότε τώρα αφού βγάλαμε την βίδα, έχουμε άλλες δύο. Πάρτε speed motion. Ωραία, τώρα αφού ξεβιδώσαμε, το σηκώνουμε εδώ πάνω και τραβάμε αυτό εδώ το καλωδιάκι, δεν ξέρω αν φαίνεται. Με πολύ προσοχή παιδιά, κάπως έτσι. Και αφήνουμε το λάπτοπ στην άκρη και θα ασχοληθούμε εδώ με τον σκληρό δίσκο. Θα ξεβιδώσουμε αυτές εδώ τις 4 βίδες. Πάρτε speed motion. Και τώρα αφού ξεβιδώσαμε τις 4 βίδες, πολύ απλά το αφήνουμε να πέσει και το αφήνουμε στην άκρη, γιατί θα πάρουμε σε λίγο όλα τα αρχεία και θα το βάλουμε στον άλλο σκληρό δίσκο. Ο σκληρός έμπαινε κατά αυτή την έννοια, δηλαδή κάπως έτσι, άρα θα πάρουμε αυτόν εδώ και θα τον κουμπώσουμε κάπως έτσι. Πολύ ωραία, και βιδώνουμε πάλι τις βίδες. Ωραία, αυτή τη φορά θα δείξουμε speed. speed motion, ok τώρα.
Και αφού λοιπόν βιδώσαμε τον σκληρό δίσκο αυτόν εδώ, θα τον κουμπώσουμε εδώ, να πούμε ότι δεν κάνουμε διαφήμιση, έτσι. Δεν κάνουμε διαφήμιση. Οπότε απλά αυτόν πήρα, έτσι, ο πιο οικονομικός, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Είχε καλά σχόλια. Ναι. Και τώρα θα το κουμπώσουμε πάλι έτσι πολύ προσεκτικά εδώ μέσα στις θύρες για να δουλέψει, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει περίπτωση να δουλέψει. Δεν έχει ρεύμα. Έχει και ρεύμα και δεν θα μπορεί να το διαβάσει. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θα ξαναπάρετε speed motion για να κλείσουμε εδώ πέρα τις τρύπες, να βιδώσουμε δηλαδή τον δεύτερο σκληρό, και μετά θα πρέπει να κάνουμε μια ρύθμιση πάλι για να μπορεί να το διαβάζει ο υπολογιστής, γιατί οι περισσότεροι δεν το κάνουν αυτό και κακός δηλαδή. Πάρτε speed motion. Και μπήκε τώρα ο σκληρός δίσκος και θα βάλουμε την μπαταρία πίσω. Και θα το ανοίξουμε. Λοιπόν, μισό λεπτό. Τώρα θα βάλουμε και την μπαταρία όπως την βγάλαμε, δηλαδή έτσι θα μπει μέσα. Ωραία, μπήκε. Και τώρα θα βιδώσουμε το καπάκι. Δεν χρειάζεται να σας το δείξουμε 100 φορές. Speed motion και τέτοια. Αφού έχουμε βιδώσει τον υπολογιστή της βίντεος και κλείσουμε το καπάκι, θα δούμε τώρα να δούμε αν το διαβάζει. Θα σας δείξω ένα κολπάκι γιατί δεν θα σας το βγάλει κατευθείαν το σκληρό δίσκο. Θα σας δείξω ένα κολπάκι πώς θα το κάνουμε να φαίνεται, γιατί είναι λίγο μπερδεμένο όλο το πράγμα. Μας και είναι απολύτως φυσιολογικό. Όπως βλέπουμε, άνοιξε ο υπολογιστής επειδή έχουμε SSD και είναι όπως ακριβώς τον αφήσαμε και πριν. Οπα. Ναι, λάγκαρε λίγο γιατί ήρθε νέο σύστημα. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να ανοίξουμε αυτός ο υπολογιστής εδώ πέρα, και όπως βλέπουμε δεν το βλέπει, βλέπει μόνο τον τοπικό δίσκο, τον σε. Εμείς δεν θέλουμε να βλέπει τον τοπικό δίσκο σε μόνο, οπότε θα κλείσουμε αυτός ο υπολογιστής και θα πάμε εδώ που λέει διαχείριση. Και εδώ που λέει διαχείριση δίσκων. Και εδώ κάτω θα μας βγάλει τον δεύτερο δίσκο, ότι βρήκε και άλλο έναν δίσκο, τον δίσκο 0 βασικά. Και λέει θα το βάλουμε EMBR ή GPT. Εγώ θα το βάλω GPT γιατί ο υπολογιστής είναι GPT, οπότε θα πατήσουμε OK. Έτσι, αν έχετε παλαιότερο σύστημα, να βάλετε MBR. Οπότε το διαμόρφωσε σε MBR, σε GPT, συγγνώμη. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε τόσο πολύ χώρο να καλύψουμε. Πατάμε δεξί κλικ, νέος απλός τόμος. Επόμενο, επόμενο, επόμενο. Και εδώ θέλουμε να το ονομάσουμε HDD 2. Πατάμε επόμενο και τέλος. Και περιμένουμε να τον δημιουργήσει. Τώρα βλέπουμε ότι κάνει μια διαμόρφωση και θα μας δείξει το δίσκο. Οπότε λέει σε καλή κατάσταση και τα λοιπά. Πάμε να ανοίξουμε αυτός ο υπολογιστής και βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχουμε 1,81 TB να φάμε. Και τώρα ό,τι έχω εδώ πέρα θα το κουμπώ στην εξωτερική θήκη και με ένα USB θα αντιγραφούν μετά από πόσες ώρες στον υπολογιστή. Κάτι τελευταίο που πρέπει να σας δείξουμε, τώρα θα σας ανοίξω το Crystal Disk Info. Είναι μια εφαρμογή που θα σας έχω link κάτω στην περιγραφή για να δούμε την υγεία του σκληρού δίσκου. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι ο SSD είναι 88%, όχι τόσο καλή, και ο δεύτερος HDD έχει καλή υγεία. Έχει καλή υγεία. Κάθε μήνα θα το κοιτάμε. Και μη στέλνεις μηνύματα εσύ. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα το κλείσουμε και θα το κουμπώσω στο ρεύμα. Και τώρα θα πρέπει να προμηθευτείτε από το εμπόριο μια θήκη για εξωτερικό σκληρό δίσκο. Δεν κάνει πολύ. Κουμπώνετε τον παλιό σας και με ένα καλώδιο USB το κουμπώνετε εδώ πέρα και όλα τα αρχεία σας
θα είναι έτοιμα. Εδώ πέρα το HDD2, αυτά τα δύο, και αυτός ο HDD2 θα μπει εδώ μέσα και τα άλλα θα το κάνω μετά, ή βασικά θα το κάνω τώρα, δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Πάντως όχι στο βίντεο, γιατί θα πάρει πολλή ώρα, γιατί έχουμε εδώ πέρα πολλά gigabyte να φάμε, να περάσουμε, και εδώ πέρα μετά θα έχω πολύ περισσότερο χώρο για τα backup μου και τα λοιπά. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe όσοι δεν έχετε κάνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 100 εγγεγραμμένους. Και σε λίγες ώρες θα ανέβει και ένα όχι, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Άντε bye.